Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Διόνυσος 636 εδώ πέρα και είμαι μαζί με τον Αχιλλέα 16 και κάνουμε το δεύτερο βίντεο στον κόσμο που είχα κάνει στο πρώτο βίντεο του YouTube στο κανάλι μου. Λέμε να κάνουμε ένα δεντρόσπιτο και έχουμε ετοιμάσει τα πρώτα πράγματα. Έχουμε βάλει γύρω γύρω τα wood και πάμε να μεταφέρουμε τα πράγματα. Εδώ είναι. Και ναι, μάζεψα επίσης πολύ wood, μια 64, και γι' αυτό είχα και τόσα πράγματα, τόσα wood για να φτιάξω το δεντρόσπιτο. Ας βάλω να γίνει 36 και ναι, ας το μεγαλώσουμε λίγο. Και συγγνώμη αν ακούτε φωνές, αλλά έχουμε λίγο κόσμο. Επίσης, Αχιλλέα 16, πες ένα γεια αν θέλεις. Γεια σας παιδιά και από μένα. Και το crafting table το έχω εδώ μαζί μου. Θα φτιάξουμε... όχι. Σκάλες, λάντα. Under. Και ας τις πάρουμε. Και πιστεύω ότι πρέπει να φτιάξουμε κι άλλες. Συμφωνώ. Επίσης έχουν ανοιχτή τη τηλεόραση και νομίζω καλύτερα ήταν να την κλείσουν. Ναι, ας βάλουμε τις λάντερ. Πιστεύω ότι κάνεις μια βλακεία γιατί θέλει να το ενώσει τώρα. Και δεν μπορείς να κάνεις parkour, το έχουμε πει. Μπορώ να αλλά δεν το κάνεις καλά. Και ας φάμε λιουμπλάκι. Ας πάσουμε. Και θέλω εδώ και εδώ να βάλω αυτά τα δύο wood ώστε να μπει εδώ το κρεβάτι. Μετά έχουμε αυτό και το crafting table το άφησα κάτω. Με τέτοιο μυαλό Είναι πολύ ωραίο το crafting table. ναι. Και επίσης μήπως να φάω λίγο να μου ανεβούν οι καρδιές, γιατί βλέπω να έχω μόνο 4. Ναι. Ναι. Εγώ λέω να βάλεις σε άλλη θέση το crafting table. Εγώ λέω εκεί να το αφήσω. Ας πάρω το ένα torch 2 από εδώ και το άλλο από εδώ, ή να αφήσω αυτό και να πάρω αυτό. Πιστεύω αυτό συμφέρει. Να πάρεις και τα 4 και Μπα... να είναι έξω για να τα βάλεις πάνω στο δέντρο. όχι, 2 χρειάζομαι. Εκείνο εκεί κάτω μάλλον θα το κάνω στο μέλλον chest room. Και αυτό είναι το δεντρόσπιτο. Όταν βρούμε iron θα πάρουμε κλαδιά από άλλα δέντρα και θα τα βάλουμε γύρω γύρω ώστε να φτιάξουν και μια σκεπή. Οπότε αυτά για αυτό το επεισόδιο. Να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Αχιλλέα 16 και τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο.
που θα είναι μάλλον super flat. Αντίο!